Φίλοι και φίλες, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο κανάλι μας. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, τώρα είναι η καλύτερη στιγμή. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να δημιουργήσετε ένα εφέ στιγμιότυπου φωτογραφικής μηχανής. Κάτι σαν αυτό. Ας πάμε να δούμε πώς γίνεται. Έχω βρει ήδη το σχετικό βίντεο και το κατεβάζω στο χρονολόγιο. Βρίσκουμε το σημείο που μας ενδιαφέρει και πατάμε το ψαλίδι για να διαχωρίσουμε το βίντεο. Πάμε στη συνέχεια στο σύμβολο με τη φωτογραφική μηχανή και βγάζουμε μία φωτογραφία το στιγμιότυπό μας. Αυτό εδώ είναι το στιγμιότυπό μας. Τραβάμε προς τα δεξιά το υπόλοιπο βίντεο έτσι ώστε να μείνει κενό και τοποθετούμε το στιγμιότυπο εκεί. Με διπλό κλικ στο κενό και με δεξί κλικ στη συνέχεια διαγράφουμε το κενό έτσι ώστε να ενωθούν όλα μαζί. Πατάμε OK και μεταβαίνουμε στην καρτέλα με τα transitions. Στο πεδίο αναζήτησης πληκτρολογούμε flash. Το σέρνουμε και το τοποθετούμε ανάμεσα στο πρώτο κομμάτι βίντεο και στο στιγμιότυπο. Πιάστε από τη δεξιά άκρη το transition και μικρύνετε την διάρκεια του. Κάπως έτσι μοιάζει πιο αληθινό. Στη συνέχεια θα προσθέσω ένα ηχητικό εφέ, ένα κλίστρο κάμερας, έτσι ώστε να μοιάζει το βίντεο πιο αληθινό. Το ηχητικό εφέ μπορείτε να το βρείτε από την περιγραφή του βίντεο και να το κατεβάσετε για ελεύθερη χρήση. Σύρτε το και τοποθετήστε το στην αρχή του στιγμιότυπου, ακριβώς εδώ. Πάμε να δούμε και να ακούσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα πάμε να αλλάξουμε το χρώμα έτσι ώστε η φωτογραφία να δείχνει εντελώς φυσική. Πάμε στα προηγμένα εργαλεία χρώματος και επιλέξτε το χρώμα που σας αρέσει. Επιλέξτε το αγαπημένο σας με διπλό κλικ και πατήστε OK. Κάντε κλικ και σύρτε το στιγμιότυπο προς τα αριστερά έτσι ώστε να μικρύνει η διάρκεια του. Αυτό ακριβώς θέλαμε. Μία σύντομη φωτογραφία η οποία θα συνεχίσει με βίντεο. Πάμε να φτιάξουμε άλλο ένα στιγμιότυπο στο ίδιο βίντεο. Γίνεται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Βρίσκουμε το σημείο που θέλουμε, πατάμε το ψαλίδι για περικοπή, πάμε στο πεδίο της φωτογραφίας, βγάζουμε ένα στιγμιότυπο, μεταβαίνουμε στα transition, βρίσκουμε το flash, το βάζουμε στην ένωση, μικραίνουμε την διάρκεια του και πατάμε Ctrl+C για να αντιγράψουμε το ηχητικό εφέ ή ξανατοποθετήστε το πάλι αυτούσιο και κάντε επικόλληση με Ctrl+V. Πάμε στην παλέτα χρωμάτων, βρίσκουμε αυτό που θέλουμε, με διπλό κλικ το ενεργοποιούμε και πατάμε OK. Μειώνουμε πάλι τη χρονική διάρκεια της φωτογραφίας και είναι και αυτό έτοιμο. Πάμε τώρα να δούμε και ένα διαφορετικό εφέ μέσα στο ίδιο βίντεο. Θέλουμε η φωτογραφία μας να έχει κίνηση, zoom in και zoom out. Προς στιγμήν κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα που κάναμε και στα προηγούμενα δύο. Στη συνέχεια τοποθετήστε την κεφαλή αναπαραγωγής λίγο πριν το τέλος του transition, περίπου εδώ. Κάντε διπλό κλικ στο στιγμιότυπο και επιλέξτε Animation, Customize και πατήστε το Add για να προσθέσουμε το πρώτο frame. Μετακινήστε στη συνέχεια την κεφαλή αναπαραγωγής περίπου στη μέση του στιγμιότυπου και πατήστε άλλο ένα Add για να προσθέσουμε άλλο ένα frame. Από αυτή την μπάρα μπορείτε να δώσετε την επιθυμητή μεγέθυνση. Τοποθετήστε εκ νέου την κεφαλή αναπαραγωγής λίγο πριν το τέλος του στιγμιότυπου
και επαναφέρεται. Έχουμε τελειώσει. Πάμε να δούμε συνολικά τι έχουμε κάνει έως τώρα. Πάρα πολύ ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Είμαι σίγουρος ότι μπορείτε κι εσείς να τα καταφέρετε. Αν συναντήσετε δυσκολίες, αφήστε σχόλια και θα απαντήσω. Εάν σας άρεσε το βίντεο, ξέρετε τι να κάνετε. Μέχρι την επόμενη φορά, μέχρι να τα ξαναπούμε, γεια και χαρά σας.